Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Το Κέντρο Πολιτισμού του Δήμου Ηρακλείου Αττικής σας καλωσορίζει σε μια πολύ ιδιαίτερη βραδιά στην παρουσίαση του ενός βιβλίου ενός δικού μας ανθρώπου, ενός Ηρακλειώτη. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε μαζί μας. Θα ήθελα να δώσω τον λόγο στον δήμαρχό μας, στον κύριο Βλασόπουλο, τον Παντελή, για να κάνει το πρώτο σχόλιο και εισαγωγικό για την παρουσίαση του βιβλίου. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω τον φίλο, τον Γιάννη τον Μίτσιο, που μου έδωσε τη χαρά για να πω... Ναι. Πέρα. Είναι καλύτερα. Ακούγεται. Θέλω λοιπόν να ευχαριστήσω τον Γιάννη τον Μίτσιο που μου έδωσε τη χαρά να βρεθώ ανάμεσά σας και να σχολιάσω και εγώ με λίγα λόγια το βιβλίο του. Ο Γιάννης ο Μίτσιος είναι ένας εξαιρετικός επιστήμονας που τιμά το Ηράκλειο με το έργο του και την προσφορά του. Με την επιστημονική του ιδιότητα, με την ιδιότητά του ως πρόεδρος του Συλλόγου Μακεδόνων, αλλά και την επαγγελματική του ιδιότητα. Το βιβλίο του, το στοίχημα της αναγέννησης, παραθέτει μια σειρά δημοσιευμένων άρθρων του που αφορούν την οικονομική και πολιτική συγκυρία στην οποία βρίσκεται αυτή τη στιγμή η Ελλάδα σε σχέση με τις εσωτερικές ισορροπίες της χώρας και με το διεθνές περιβάλλον. Μέσα στο βιβλίο βρήκα ενδιαφέρουσες απόψεις και προβληματίστηκα τόσο για τη θέση μου ως δήμαρχος αλλά και ως πολίτης. Αναρωτήθηκα για το δικό μου μερίδιο ευθύνης, που αντιστοιχεί ατομικά και συλλογικά, για την ευθύνη μου ως μέλος της διοίκησης του Δήμου Ηρακλείου Αττικής, για το ρόλο που καλείται να παίξει η τοπική αυτοδιοίκηση στη διατήρηση της κοινωνικής συνοχής και των κοινωνικών δομών, καθώς και το ρόλο ως ανάκομμα σε πολιτικές που θα έχουν άσχημες συνέπειες για την κοινωνία μας. Θα ήθελα να διαβάσω δύο σημεία που δεν επικεντρώνεται στο πρόβλημα της οικονομικής κρίσης, αλλά στη λύση, την υπέρβαση, την αναγέννηση. Σε κάποιο σημείο λέει ο φίλος μας ο Γιάννης, η ιστορία δεν σταματά. Οι γενιές έρχονται και παρέρχονται. Η παρακλή θα δώσει τη σκητάλη στην αναγέννηση. Ώσοτου γίνει αυτό θα πρέπει να οπλιστούμε ως πολίτες και ως κοινωνία με θάρρος, γενναιότητα, εθνική ομοψυχία. Να κάνουμε την κριτική μας, να εφέρει η κάθαρση και να έρθει η αναγέννηση της Ελλάδας. Ο δρόμος για την αναγέννηση θα είναι μακρύς, δύσκολος και αναφορικός. Δυστυχώς η αναγέννηση θα περάσει μέσα από τα ερέւια του γκρεμισμένου και σαφρού παλαιού συστήματος που γνωρίσαμε μέχρι τώρα. Ως Έλληνες έχουμε αντέξει χιλιάδες χρόνια. Δεν δικαιούμαστε να αποτύχουμε τώρα. Σύντομα, μια νέα γενιά θα πρέπει να αναλάβει τις τύχες της χώρας και του έθνους που θα οδηγήσει τον τόπο στην ανασύνταξη, ανασυγκρότησή του και στην αναγέννησή του, μέσα από θυσίες, δάκρυα και αίμα. Το στοίχημα πρέπει να κερδιθεί και είμαι σίγουρος ότι θα κερδιθεί. Δεν θέλω να λέω μεγάλα λόγια, αλλά τα τελευταία χρόνια που γνώρισα τον Γιάννη τον Μίτσιο, είναι μια ξεχωριστή προσωπικότητα. Και το έχει δείξει μέσα από τις δραστηριότητες του. Εγώ εύχομαι το βιβλίο να έχει καλή επιτυχία. Όπως η επιτυχία έχει και τα δύο προηγούμενα βιβλία. Και θέλω να του πω πάνω απ' όλα ως Ηρακλειώτης και μετά ως δήμαρχος, μια και ξεκίνησε ο φίλος ο Γιάννης και έχει μια θετική ενασχόληση με το γράψιμο, ότι ο Δήμος θα είναι στη διάθεσή του να του παραθέσουμε και εμείς στοιχεία και κάποια στιγμή να ασχοληθεί και με το Ηράκλειο. Γιάννη μου, να είσαι καλά. Καλή επιτυχία και... Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Δήμαρχο και δίνω τώρα το λόγο στον υποστάτη μου αποστατεία, κύριο Βουλάνο Ανδρέα. Έτσι να παρουσιάσω λίγο τον κύριο Βουλάνο. Γεννήθηκε στην Κόρινθο το 1959. Εισήλθε το 1986 στη ΣΕ και αποφοίτησε το 1960 ως αρχιπολοφαγός. Αποστατεύτηκε το 2011 με τον βαθμό του υποστάτηγου
Αποφύτησε με επιτυχία από όλα τα σχετικά με την ειδικότητά του σχολεία και υπηρέτησε ως υποδιοικητής ή διοικητής διαφόρων μονάδων διαβιβάσεων καθώς και σε επιτελικές θέσεις σχηματισμών. Είναι απόφοιτος ανωτά της Σχολής Πολέμου, της Σχολής Επιδημιών Αξιωματικών Διαβιβάσεων, αστεία. Είναι κάτοχος μεταπτυχιακού τίτλου σπουδών στα ψηφιακά συστήματα επικοινωνιών του Πανεπιστημίου του Loughborough στην Αγγλία και έχει υπηρετήσει σε επιτελικές θέσεις συμμαχικών στρατηγίων. Το 2005 τοποθετήθηκε στις Βρυξέλλες επί τριετία ως επιτελάρχης και αναπληρωτής στρατιωτικός αντιπρόσωπος της χώρας μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι μέλος ανεξάρτητης κίνησης στρατιωτικών, καθώς και μέλος του Συνδέσμου Ομοτήμων Αξιωματικών της ΕΕ. Ευχαριστώ πολύ. Να χαιρετήσω καταρχάς όλους τους φίλους που τιμούν σήμερα με την παρουσία του ιδίου του Γιάννη Νομίζιου, το πάνελ, όλους τους εκλεκτούς εδώ στο πάνελ, και οπωσδήποτε να ευχαριστήσω τον Γιάννη για την τιμή που έκανε να με έχει και εμένα εδώ στην ξεχωριστή σήμερα ημέρα. Θα χρησιμοποιήσω, να μου επιτρέψετε, τις σημειώσεις μου για να μπορέσω να κρατήσω την αλληλουχία των σκέψεών μου. Δεν ξέρω αν ακούγουμε καλά. Το πρόβλημα του εγκλωβισμένου σήμερα Έλληνα στον αγώνα για επιβίωση του στερεί τη δυνατότητα να ερμηνεύσει τα γεγονότα πέραν της στενής οικονομικής διάστασης. Αποτέλεσμα αυτού είναι να περιορίσει τη δυνατότητα μιας αντικειμενικής και σφαιρικής ερμηνείας και αντίληψης για τις συνιστώσεις του σημερινού προβλήματος, που δεν είναι σαφώς μόνο οικονομικές και δεν είναι μόνο ελληνικές. Το συγγραφέα τον πρωτογνώρισα πριν μερικά χρόνια, όταν όντως ήμουνα στο Γενικό Επιτελείο Εθνικής Άμυνας ως Διευθυντής Διεθνών Σχέσεων, μέσω ενός καλού και εξαίρετου συναδέλφου μου που είναι συγγενής και είναι και εδώ σήμερα. Πραγματικά ένιωσα τυχερός, γιατί μέσα από ιδιωτικές συζητήσεις και γνωριμία, την γνωριμία αυτή, είχα τη δυνατότητα και να εμβαθύνω σε θέματα διεθνούς δικαίου, διεθνών σχέσεων, αλλά και όλων των παραγόντων που επηρεάζουν τις διεθνείς σχέσεις. Παράλληλα, είχα την ευκαιρία να γνωρίσω το ταλέντο σαν επιστήμονα, ο οποίος μπορεί ψύχραιμα, νηφάλια, αντικειμενικά και με έναν επιστημονικό τρόπο να αναλύει και να διεισδύει στα γεγονότα. Χαίρομαι γιατί βλέπω ότι από το πόνημα που παρουσιάζουμε απόψε, με το τίτλο «Το στίχημα της αναγέννησης, το διεθνές περιβάλλον, η Ευρώπη και το μέλλον της Ελλάδος», αποτυπώνονται όλες οι σκέψεις του συγγραφέα σε άρθρα, παρεμβάσεις, ακόμη και τις συζητήσεις που έλεγα προηγουμένως, μέσα από την τελευταία δεκαετία, που με ανησυχία και αγωνία κατέγραφε το τελευταίο, λοιπόν, αυτό, τα τελευταία αυτά 10 χρόνια. Και έτσι όλα αυτά, οι εμπειρίες και οι καταγραφές του έρχονται να αποτυπωθούν ταιριαστά και με το πρώτο μέρος του πονήματος, όπου καλύπτεται η σημερινή κρίση, τα αίτια αυτής, αλλά και η επόμενη μέρα με προτάσεις για το αύριο και για το πόσο και πώς όλα αυτά επηρεάζονται από το διεθνές περιβάλλον, στο οποίο η χώρα μας θα πρέπει να είναι παρούσα. Είναι αυτό που είπα στην αρχή, ότι εγκλωβισμένοι στην σκληρή πραγματικότητα ο καθένας, μετρώντας στην τσέπη μας τι απέμεινε, κινδυνεύουμε ως άτομα, ως λαός, ως έθνος, να χάσουμε τις εξελίξεις, γιατί καθημερινά τρέχουν γεγονότα, τα οποία επηρεάζουν και μπορεί να επηρεάσουν άμεσα ακόμη και την εθνική μας υπόσταση. Είμαι σίγουρος ότι το βιβλίο αυτό, παρότι δεν αποτελεί πολιτικό μανιφέστο, όπως ο ίδιος τονίζει ο συγγραφέας, μπορεί να αποτελέσει όμως πολύτιμο εργαλείο για όλους μας, συμβάλλοντας πράγματι στο γενικότερο προβληματισμό της ελληνικής κοινωνίας για την επόμενη μέρα. Το πόνημα αυτό μπορεί και πρέπει να αποτελέσει ερέθισμα για προβληματισμό, ακόμη και για όσους έχουν σήμερα θέσεις ευθύνης. Αλλά αφορά και τον κάθε ένα από εμάς. Τον κάθε απλό Έλληνα,
που αγωνιά, όπως είπαμε, και αναζητά αντικειμενική ενημέρωση, αλλά που μπορεί απλά, και αναζητά όμως απλά και με κατανοητά να απαντά σε όλα τα ερωτήματα που περιστρέφονται γύρω από την κρίση, αλλά και για την επόμενη μέρα. Και αυτό πραγματικά αξίζει να αναφέρω, ξεκινώντας από τον τίτλο του βιβλίου. Πράγματι μου έκανε εντύπωση πόσο εύστοχα χρησιμοποιεί τον όρο όπως θα δούμε εδώ, το στίχημα της αναγέννησης. Δεν μιλάει μόνο για αναγέννηση σε επίπεδο να περιοριστεί ευχολογίου. Γιατί το στίχημα στην ουσία είναι και μία πρόκληση για τη γενιά τη δικιά μας αυτή, που έχουμε αναλάβει την ιστορική ευθύνη για την αναγέννηση της χώρας. Μια προσπάθεια που όλοι ξέρουμε θα είναι σκληρή, ξέρουμε ότι θα πρέπει να ματώσουμε, θα πρέπει να σπάσουμε αυγά, αφού κάνουμε και την αυτοκριτική μας βεβαίως, και βεβαίως να ανακαλύψουμε και τις δυνάμεις μας που κρύβουμε, την ταυτότητά μας, να ξαναβάλουμε τις αξίες που απεμπολίσαμε στη θέση που τις αξίζει και σαφώς να αξιοποιήσουμε και όλα τα συγκριτικά πλεονεκτήματα που διαθέτει αυτός ο τόπος. Νομίζω ότι ο συγγραφέας καλύπτει και απαντάει ακριβώς αυτά. Έχει εξαιρετικό, όπως είπαμε, ταλέντο και επιστημονική γνώση και εμπειρία και αναλύει διεισδώντας οριζοντίως εκαθέτως σε όλες τις πτυχές ενός φαινομενικά μονοδιάστατου προβλήματος, όπως συχνάει το οικονομικό, αλλά δεν είναι έτσι. Αλλά αυτό που για μένα είναι σημαντικό και αποδεικνύεται στο βιβλίο του Γιάννη, είναι ότι δεν περιορίζεται στην αυτοθέωσή του για το πόσο σπουδαία πράγματα γράφει. Αλλά, γι' αυτό το λέω, γιατί ίσως πολλές φορές διαβάσουμε κάποια πράγματα από σπουδαίους ανθρώπους, οι οποίοι δεν μπορούν να μεταδώσουν ακριβώς αυτό, γιατί είναι και ο στόχος τους αυτός τελικά. Έχουμε ακούσει πολλούς αναλυτές και ειδικούς εντός και εκτός παρένθεσης. Νομίζω ότι ο Γιάννης ο Μίτσιος με το πόνημά του, με άμεσο και κατανοητό τρόπο και περιστατωμένο και κυριότερα ελληνικό, δίνει απαντήσεις και πιστεύω ότι μπορεί να αποτελέσει ένα πολύτιμο εργαλείο για όλους μας, αρκετά ωφέλιμο. Καλή επιτυχία στο βιβλίο του Γιάννη. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Ηρακλείο, ότι έτσι ξέχασα να πω Ουλάν Ανδρέα. Είναι όλοι οι Ηρακλείοι εδώ στο πάνελ. Και να δώσω το λόγο για να προλογίσει στον Βαγγέλη τον Νικολάου. Γεννήθηκε το 1980 στο Ηράκλειο Αττικής. Κατάγεται από τις Λιβανάτες Φιώτιδας. Αποφοίτησε από τη Φιλοσοφική Ιωαννίνων και συγκεκριμένα από το τμήμα Ιστορίας και Θεολογίας. Είναι κάτοχος του Ναυπηγειακού Τίτλου Σπουδών στον τομέα της Βυζαντινής Ιστορίας με βαθμό άριστα. Έχει συμμετοχές σε πολλά συνέδρια με κορυφαίο το Οργανικό Συνέδριο Μεσαιωνικής Ιστορίας που οργανώθηκε στη Μιζουάρα από το Πανεπιστήμιο Δυτικής Ρουμανίας, όπου εκπροσώπησε το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων. Από το 2004 μέχρι σήμερα εργάζεται ως φιλόλογος, παραδίδοντας κατοίκον μαθήματα, ενώ παράλληλα ανήκει στο δυναμικό των καθηγητών του φροντιστηρίου Activum Group. Είναι υποψήφιος διδάκτορ του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών στον τομέα της Βυζαντινής Ιστορίας. Έχει εξειδικευτεί σε θέματα πολιτικής διπλωματίας και στρατιωτικής οργάνωσης των αρχαίων και μεσαιωνικών στρατών και γνωρίζει αγγλικά, γερμανικά και παρακολουθεί μαθήματα τουρκικών. Έχει δημοσιεύσει σε διαδικτυακό επίπεδο αλλά και στον περιοδικό τύπο. Έχει παραθέσει επίσης ποικίλες ομιλίες για τους ήρωες της Επανάστασης, ενώ παράλληλα διατελεί πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Ρουμελιωτών Ηρακλείου Αττικής ο Καραϊσκάκης. Κύριε Νικολάου. Αφού ευχαριστήσω τον συνάδελφο και φίλο Γιάννη Μίτσιο για την τιμή που μου έκανε να προλογίσω το βιβλίο του, θα παρακαλέσω για την ολιγόλεπτη εισηγή σας για να ακούσετε μερικά πραγματάκια που πιστεύω ότι σας ενδιαφέρουν από ένα συνάδελφο. Στη φύση υπάρχει ένα σύνολο από μοτίβα τα οποία επαναλαμβάνονται με προβλέψιμο τρόπο. Σε αυτή τη λογική στηρίζεται και η θεωρία του χάους, που μελετά τη συμπεριφορά των συστημάτων, όπως είναι η οικονομία και η εξέλιξη των πληθυσμών, θεωρώντας ότι τίποτα δεν είναι τυχαίο, αλλά η εξέλιξή τους είναι προδιαγραμμένη. Αυτή η αρχή συμφωνεί και με την αρχή της επιστήμης ιστορίας, σύμφωνα με την οποία τα γεγονότα ως πράξεις επαναλαμβάνονται και το μόνο που αλλάζει είναι η χρονική περίοδος, αλλά και οι ιδιαίτερες συνθήκες και το περιβάλλον που τα κυοφορεί και τα ενεργοποιεί. Είναι δηλαδή σαν να έχουμε ένα σενάριο θεατρικής παράστασης,
που επαναλαμβάνεται με τους ίδιους κάθε φορά διαλόγους, αλλά διαφορετικούς ηθοποιούς και σκηνικά. Εάν σε αυτή την αρχή προσθέσουμε το σύνολο των ελακκωμάτων της ανθρώπινης φύσης και αναλογιστούμε πως τα όσα κληθήκαμε να παρουσιάσουμε εδώ σήμερα είναι ανθρώπινα απονείμματα, τότε έχουμε μια ικανή βάση για να ξεκλειδώσουμε όχι μόνο το μυστήριο της οικονομικής κρίσης, αλλά και των τρόπων περιστολής και αντιμετώπισης του φαινομένου, αλλά και το πώς έφτασε η ανθρωπότητα στο σημείο να μεθοδεύσει την καταστροφή της ανά τους αιώνες, είτε με πολεμικά είτε με οικονομικά μέσα. Θα σταθώ αρχικά σε νήξη του συγγραφέα, Γιάννη Μίτσιου, ο οποίος διάσπατα σε ποικίλα μέλη του πρώτου μέρους του πολίματός του κάνει λόγο για ηθική ανθρωπιστική κρίση, αναζητώντας τα αίτια της οικονομικής κρίσης, βέβαια. Δεν έχω παρά να συμφωνήσω και ως φιλόλογος να εμβαθύνω, διότι τα πάντα εμφορούνται από τον άνθρωπο και όταν αυτός νοσεί ηθικά, νοσηρά θα είναι και τα δημιουργήματά του. Το άτομο αποτελεί μια εξατομικευμένη προσωπικότητα. Πολλά άτομα μαζί δημιουργούν ένα κοινωνικό σύνολο και το σύνολο είναι υπεύθυνο για τη δημιουργία της πολιτείας με τους θεσμούς της. Η οικονομική κρίση δεν ήταν παρά το όχημα που ανέδειξε τη βαθύτερη ηθική αλωτρίωση που σοβούσε επί δεκαετίες και είναι η πραγματική αιτία για τα όσα βιώνουμε τώρα. Το ψάρι βρωμάει το κεφάλι, γράφει ο συγγραφέας, καυτηριάζοντας τα πολιτικά σφάλματα από τη μεταπολίτευση και έπειτα, για να προσθέσω ότι η σύψη αρχίζει εκ των έσω για να εκδηλωθεί στην επιφάνεια. Στέκομαι στην αρχική δήλωση του συγγραφέα πως το παρόν πόνημα δεν αποτελεί πολιτικό μανιφέστο, αλλά στοχεύει στον προβληματισμό. Ένας προβληματισμός που με τη μέθοδο της επίκλησης στη λογική ενισχύεται από επιχειρήματα και τεκμήρια. Αυτή η αρχική του δήλωση δεικνύει τον βαθύ ακαδημαϊκό στοχασμό του, αλλά και τη διορατικότητα, την πνευματική τοξίνια, στοιχεία απαραίτητα για ένα πολιτικό επιστήμονα που αποδίεται μερικώς μόνο την ερευνητική ματιά του και από κριτικός παρατηρητής γίνεται πολίτης. Ανακατεύεται με το πλήθος και προσπαθεί να εκμαλωτήσει την περιραίουσα ατμόσφαιρα, σύμφυτη με τις ιδιαίτερες πολιτικο-οικονομικές συνθήκες. Σκιαγραφεί έναν κόσμο κουρασμένο από τα χρόνια προβλήματα κοινωνικής παθογένειας, έναν κόσμο που θρήνει υπό το βάρος της κρίσης των ηθικών αξιών, της αλωτρίωσης, της απανθρωποποίησης, της αποξένωσης, του αντικοινωνικού πνεύματος, της βίας, της πολιτικής αδιαφορίας, της αντιπαραδοσιακής τάσης, της μαζοποίησης και του κονφορμισμού. Ο άνθρωπος αισθάνεται μόνος, αποκομμένος από μια κοινωνία που στραγγαλίζει τα όνειρά του, αδυνατή να χειριστεί τις καταστάσεις, τη στιγμή που άλλοι, εντός και εκτός συνόρων, μεθοδεύουν την καταστροφή του. Η παραπληροφόρηση, ο υπέρμετρος σχολιασμός των μέσων μαζικής ενημέρωσης και η εξάρτησή τους από κέντρα εξουσίας, οικονομικά και πολιτικά, οδήγησαν στην απώλεια κάθε ίχνους αξιοπιστίας απέναντι στην πολιτική και τους πολιτικούς. Η κατάσταση θυμίζει τις παραμονές της πτώσης των μεγάλων αυτοκρατοριών, όπως η Περσική, η Ρωμαϊκή, η Βυζαντινή, η Οθωμανική, η Αγγλική, η Γαλλική και η Ισπανική. Αυτό που λείπει, ένα κενό που έρχεται να συμπληρώσει με το βιβλίο του Γιάννης Μίτσιος, είναι ένας αγνός προβληματισμός, με ένα επιστημονικό υπόβαθρο αναφορικά με τις ιδιαίτερες οικονομικοπολιτικές εξελίξεις των προγενέστερων ετών στον ευρύτερο ευρωπαϊκό χώρο που οδήγησαν στο σημείο που βρισκόμαστε τώρα, αλλά και μια διεισδυτική ματιά αναφορικά με τις επιλογές που έχουμε, ώστε να αυτοπροσδιοριστούμε εκ νέου ως έθνος και να αποκτήσουμε έστω και μερικώς την αξιοπιστία μας. Οι πολίτες ακούν τους πολιτικούς να μιλούν για ακαθάριστα εθνικά πλεονάσματα, για κυβερνητικές επιλογές και μέτρα επιμέτρων με κωδικοποιημένες ορολογίες σε ένα κράτος όπου μας επιβάλλεται η συστηματική εξόντωση των ανθρωπιστικών σπουδών και η επιβολή τεχνοκρατικών μοντέλων και αδυνατούν να κατανοήσουν τι συμβαίνει. Στα παράθυρα των τηλεοπτικών εκπομπών, η μάχη των βουλευτών για εντυπωσιασμό και αύξηση των δικτών θέασης καταστρατηγούν την έννοια της κατανόησης και δημιουργούν νοηματικά κενά στη συνείδηση των πολιτών. Χρειάζονται νέοι επιστήμονες και συγγραφείς με πνευματική διάβγεια που να μην έχουν φθαρεί, για να μπορέσουν να δώσουν απαντήσεις στα ερωτήματα που αναφύονται. Χρειάζονται όμως και όριμοι πολίτες με συνείδηση για να πλαισιώσουν αυτά τα μυαλά, για να στηρίξουν και να αφιερώσουν χρόνο ώστε να βγούμε από το σκοταδισμό της ενημάθειας που έχει ενσκύψει ως σύγχρονος δυτικός μεσαίωνας. Δεν θα μπορούσα να μην σχολιάσω επίσης και τον τίτλο του βιβλίου που εμπεριέχει τον όρο αναγέννηση και στον οποίο ο συγγραφέας εξαντλεί το μεγαλύτερο μέρος της γραφής του. Η έννοια της αναγέννησης έχει βαρύτατη σημασία και πολύ πριν αποτελέσει πολιτικό κίνημα, στιγμάτισε τις αρχαίες θρησκείες με την απενσάρκωση των ψυχών στην αρχαία Αίγυπτο, το μυθικό πουλί Φίνικα που αναγεννάται από τις τάχτες του και την αναγέννηση της φύσης στην αρχαία ελληνική θρησκεία, αλλά και την αναγέννηση του Χριστού με τη θεϊκή του πλέον υπόσταση μετά την ταφή του. Ως πολιτικό φαινόμενο εκφράστηκε κατά τους ύστερους χρόνους του Βυζαντίου, την περίοδο των Παλαιολόγων, αλλά και με τη δράση φωτισμένων ιεραρχών και δασκάλων, την περίοδο της Σοκρατίας. Άσκησε επίδραση στην τέχνη, συντέλεσε στην ολοκληρωτική αλλαγή του κοινωνικού, πολιτικού και οικονομικού προσώπου της Ευρώπης. Η επιλογή του όρου δεν είναι τυχαία. Σε όλες τις περιπτώσεις έκφρασης αναγέννησης
θρησκευτικές και πολιτικές, ο συμβολισμός παραμένει ίδιος και απαιτεί το θάνατο του παλαιού για την έναρξη του νέου. Προκειμένου να επανακινηθεί η κοινωνία μας, πρέπει να θέσουμε μια διαχωριστική γραμμή με το παρελθόν και να ξεκινήσουμε από μηδενική βάση, σε ηθικό, πολιτικό και οικονομικό επίπεδο. Χωρίς να εμβαθύνω στην ουσιαστική ανάλυση που επιχειρεί ο συγγραφέας, τονίζω ότι πρέπει να επαναπροσδιοριστούμε απέναντι στον εαυτό μας αλλά και στον κόσμο που μας περιβάλλει. Πρέπει να επανεξετάσουμε τις παγκόσμιες σταθερές, το τετράπτυχο, παιδεία, πολιτική, γεωγραφία, οικονομία. Ένα τετράπτυχο που αποτελεί τους πυλώνες του σύγχρονου ελληνικού κράτους και από το οποίο εξαρτώνται όλοι οι τομείς του πολιτιακού μας συστήματος. Ο επαναπροσδιορισμός μας όμως πρέπει να είναι ουσιαστικός, αν θέλουμε να δημιουργήσουμε τομείς και να εξελιχθούμε. Όπως προαναφέρθηκε, το άτομο δημιουργεί το σύνολο και από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε. Η αποδιάρθρωση του κοινωνικού ιστού και μετατόπιση κατά μία θέση κάτω των κοινωνικών τάξεων που αναφέρει και ο Γιάννης Μίτσιος, δηλαδή η φτωχή φτωχότερη, μεσαία τάξη φτωχή και ο περιορισμός των εχόντων σε μια μικρή γη, οφείλει να αντιμετωπιστεί με μέθοδο και προγραμματισμό. Έχει παρέλθει η εποχή της μπουζουκοκρατίας, της παραλιακής, των βορείων προαστίων, του οχαβελθισμού και του ακατάσχετου οικονομικού δανεισμού, και όσο διατηρούμε την ίδια νοοτροπία, κάνουμε ένα βήμα μπρος και δύο πίσω. Καινοτομίες, φρέσκες ιδέες, ουσιαστικές παρεμβάσεις και λύσεις είναι αυτό που χρειάζεται η κοινωνία μας για να επιβιώσει. Στο πλαίσιο αυτό, χρειάζεται ισχυρή πολιτική παρέμβαση, ώστε να ανασυγκροτηθεί το κράτος εκ των έσω και να ασκήσει έπειτα δυναμική εξωτερική πολιτική. Κατά την περίοδο των Κομινών, η Βυζαντινή Αυτοκρατορία μεσουρανούσε και επί μια εκατονταετία οι ηγεμόνες Ανατολής και Δύσεως έτρεμαν στην παρουσία του αυτοκράτορα. Εν τούτης, όλα αυτά ήταν μια οφθαλμαπάτη φτιαγμένη από τους καπνούς και τους καθρέφτες της δυναστείας των Κομινών, όπως υποστήριξε και ο Νταν Μπράουνσουορθ. Και όταν ο Βυζαντινός στρατός διαλύθηκε στο Μυριοκέφαλο από τους Τούρκους, βγήκε στην επιφάνεια η σαφρότητα του Κομίνιου οικοδομήματος. Κάτι αντίστοιχο συνέβη και κατά τον Αττική πόλεμο του 1897. Χρειάζονται στιβαρά χέρια για να εκριζωθούν τα δεινά, να εκμεταλλευτούμε τον υπόγειο και υποθαλάσσιο ρηκτό μας πλούτο, να δημιουργήσουμε συνθήκες εμπιστοσύνης για να έρθουν ξένες επενδύσεις και να καταστήσουμε το κράτος παραγωγικό. Η ανεργία δεν δύναται να αντιμετωπιστεί με δανειακές δόσεις που μας καθιστούν ναρκωμανείς απέναντι στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, τους εταίρους και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Διαιωνίζουν απλά την υπάρχουσα κατάσταση, δημιουργώντας παράλληλα δεσμούς υποτέλειας και συνθήκες εκχώρησης μέρους εθνικής μας κυριαρχίας. Δεν είναι μόνο οι δηλώσεις του Γεωργίου Παπανδρέου, όπως αναφέρει ο συγγραφέας από το Καστελόριζο, που αναφέρονται σε απώλεια της εθνικής μας κυριαρχίας, ήταν και οι δηλώσεις Πάγκαλου, αλλά και η ομιλία της κυρίας Μπενάκη στην τελετή παράδοση του αξιώματος στον πρόεδρο της Δημοκρατίας Κάρολο Παπούλια, όπου μεταξύ άλλων έκανε λόγο για περιορισμό των εθνικών συνόρων και μέρους της εθνικής κυριαρχίας. Είναι ακόμα οι απροκάλυπτες κινήσεις και δηλώσεις πολιτευτών, όπως του κυρίου Χατζιουσμάν και της κυρίας Ρεπούση. Είναι ακόμα αποφάσεις που γεννούν ερωτηματικά, όπως τα χρήματα που διατέθηκαν για τη συμμετοχή της χώρας μας στο φετινό διαγωνισμό της Eurovision, τη στιγμή που τα χρήματα αυτά θα μπορούσαν να διατεθούν σε σχολεία και πανεπιστήμια της χώρας μας για την βελτίωση των συνθηκών φοιτησης και όχι για μια μουσική βιτρίνα με στόχο την ανούσια προβολή και προώθηση συγκεκριμένων προσώπων. Δεν έχουμε ανάγκη, και νομίζω πως όλοι θα συμφωνήσετε σε αυτό, για αυτήν την τέχνη τη στιγμή που αμφισβητείται το μέλλον της χώρας. Έχουμε ανάγκη από πρόσωπα που δύναται να προτείνουν και να οδηγήσουν σε άμεσες λύσεις. Έχει περάσει ήδη καιρός από το τρίτο μνημόνιο και ο λαός περιμένει την επανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών για να δημιουργηθούν συνθήκες εμπιστοσύνης, χωρίς να γνωρίζει στην πλειοψηφία του τι σημαίνει αυτό. Εάν ευσταθεί, με ποιο τρόπο θα βοηθήσει στην αντιμετώπιση της ανεργίας και τι συνεπάγει την εφαρμογή του. Οι πολιτικοί μας μπορούν να περιμένουν. Εμείς, ως επιστήμονες, κύριε Γιάννη, σίγουρα όχι. Ευχαριστώ πολύ. Πριν παρουσιάσω και δώσω τον λόγο στον συγγραφέα, θα ήθελα να πω και εγώ δύο λόγια για αυτά που μου έκανα μια ιδιαίτερη εντύπωση διαβάζοντας το βιβλίο. Μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση η ευγένεια και ταπεινότητα που προσεγγίζει ο λόγος του, μάλλον του λόγου που προσεγγίζει το επίκαιρο αυτό θέμα, καθώς επίσης και μια ιδιαίτερη αισιοδοξία που δίνουν οι προβληματισμοί στην επεξεργασία στο κείμενο. Και μάλιστα μου θύμισε έντονα πολλές φορές πράγματα που λέω στους φοιτητές μου στο αμφιθέατρο. Τους λέω λοιπόν ότι, και μου το θύμισε πάρα πολύ έντονα αυτό, ότι όλοι μας έχουμε δεκτεί μια εκπαίδευση, την ονομάζω εκπαίδευση του ψήλου. Και θα σου πω ποια είναι αυτή. Ο ψήλος από τη φύση του έχει μεγάλες αλυτικές δυνατότητες. Πηδάει 500 φορές το ύψος του. Αν βάλουμε ένα ψήλο σε ένα κουτάκι 5 εκατοστών γυάλινο και τον βλέπουμε, τι θα κάνει ο ψήλος, θα πηδήξει 500 φορές το ύψος του, θα βρει το κουτάκι, θα πληγιαστεί, θα πονέσει, θα πει βλάκας είσαι, μέχρι εδώ. Αν κατεβάσουμε ένα κουτάκι ίσα με το ύψος του, θα προσπαθήσει να πηδήξει, δεν θα μπορέσει, θα πληγιαστεί, θα πονέσει.
Αν του βγάλουμε τα κουτάκια, ο ψήλος δεν θα πηδήξει ποτέ. Τέτοια εκπαίδευση έχουμε. Μας έχουν κατεβάσει τα κουτάκια μας. Είναι η περίοδος, αυτή την περίοδο που ζούμε, να τα ανεβάσουμε και πραγματικά έχουμε δυνατότητες να πηδάμε 500 φορές το ύψος μας. Και νομίζω ότι βγαίνει πολύ έντονα από τους προβληματισμούς από το βιβλίο και παρουσιάζω λοιπόν τον συγγραφέα Γιάννη Μίτσιο. Γεννήθηκε το 1970 στα Γρεβενά. Από ηλικίας 16 ετών, μαθητής λυκείου, ξεκίνησε να φωτογραφεί στην τοπική εφημερίδα Ελεύθερος Λόγος. Σπούδασε δημοσιογραφία, πολιτικές επιστήμες και διεθνείς σχέσεις στην Αθήνα, στο Τμήμα Ευρωπαϊκών και Διεθνών Σχέσεων του Παντίου Πανεπιστημίου και στο Αμερικανικό Κολέγιο Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Είναι κάτοχος μεταπτυχιακού τίτλου από το Πανεπιστήμιο Northeastern της Βοστόνης, στον τομέα διεθνών σχέσεων και συγκριτικής πολιτικής. Είναι επίσης διπλωματούχος της Ευρωαμερικανικής Θερινής Πολιτικής Ακαδημίας του Μπρέγκενς της Αυστρίας, του Κέντρου Διπλωματικών και Στρατηγικών Σπουδών της Γαλλίας και της Ακαδημίας Ηγεσίας, Leadership Academy, του Διεθνούς Επιμελητηρίου Νέων, με έδρα την Ιαπωνία. Άρθρα του και αναλύσεις έχουν δημοσιευτεί στον Αθηναϊκό Περιφερειακό και Ειδικό Τύπο, καθώς και στον Ομογενειακό Τύπο. Είναι νεφευμένος με την Λαμπρινή Κατσίμελου και έχει ένα γιο. Εργάζεται ως τέλεχος επικοινωνίας στον Όμιλο ΤΕ, είναι μέλος της Ελληνικής Ένωσης Διοίκησης Επιχειρήσεων, του Ινστιτούτου Ανάπτυξης Δυτικής Ελλάδας, πρόεδρος του Συλλόγου Μακεδόνων Αρχαίου Αττικής, Μέγας Αλέξανδρος, μέλος του ΔΣ του Συνδέσμου Φιλίας Εθνών της Ελληνικής Εταιρείας Πολιτικής Επιστήμης και των Συλλόγων Ελλήνων Αποφύτων Αμερικανικών Πανεπιστημίων και του Συλλόγου Ελλήνων Αποφύτων του Πανεπιστημίου Northeastern της Βοστόνης. Έχει βραβευτεί από το Δήμο Αδρίτσενας για την προσφορά του στην πυρόπληκτη περιοχή, από το Δήμο Γρεβενών και τη Μητρόπολη Γρεβενών και έχει επίσης εκδώσει άλλα δύο βιβλία όπως είπε ο Δήμαρχός μας. Γρεβενά κείμενα ευθύνης, άρθρα συνεντεύξεις στιγμιότυπο εκδόσεις Ρέκος, Θεσσαλονίκη. Και δεύτερον, ελληνική και διεθνής προβληματισμοί στην εποχή της παγκοσμιοποίησης, εκδόσεις Ατραπός, Αθήνα 2002. Γιάννη Μίτσο, έχεις τον λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Κύριε Δήμαρχε, ευχαριστώ πολύ και για τη φιλοξενία σε έναν πολύ όμορφο και ζεστό χώρο στο Δήμο μας. Πριν ξεκινήσω να πω δύο λόγια για το βιβλίο, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον εκδότη μου, τις εκδόσεις με Επομένη Διώτη, που από την πρώτη στιγμή αγκαλιάσαν τις ιδέες, αγκαλιάσαν το υλικό. Και επίσης ένα μεγάλο ευχαριστώ στη σύζυγό μου Λαμπρινή, που το τελευταίο χρόνο ουσιαστικά η υπομονή της και η αγάπη της και η στήριξή της ήταν σημαντική για να ολοκληρώσω το βιβλίο. Με έναν 5χρονο γιο καταλαβαίνετε τι γίνεται στο σπίτι. Λοιπόν, τις προάλλες μου έλεγε ένας φίλος μου, μου λέει, μα καλά μου λέει, σε τόσο μαύρες μέρες που ζούμε, πώς σου ήρθε, λέει, να βγάλεις τον τίτλο, λέει, το στίχημα της αναγέννησης, από πού και ως πού, η αναγέννηση. Και αυτό είχε ξεκινήσει το φθινόπωρο του 2011. Μ' ακούτε? Ναι. Λοιπόν, έπρεπε να παρευρεθώ στη Βιέννη σε μια πανευρωπαϊκή συνάντηση με 16 εκπροσώπους χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην εταιρεία στην οποία ανήκω. Ήταν εκείνο το τριήμερο στο οποίο ουσιαστικά στις Κάνες είχαν παραθυρώσει τον Παπανδρέου και τον Μπερλουσκόνη από αρχηγούς της χώρας τους, γιατί έπρεπε η γερμανική πολιτική να αναγνωριστεί με την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και να σωθεί το ευρώ. Την παραμονή ταξίδευα, άλλαξα δύο αεροδρόμια, έβλεπα παντού στο CNN κατσουκιασμένα πρόσωπα, τον Παπανδρέου, δεν μπορούσα να καταλάβω ακριβώς τι γίνεται. Την επόμενη μέρα το πρωί πάμε στη συνάντηση, μου λέει ο Γερμανός, μου λέει μέχρι το βράδυ λέει, δεν θα έχετε πρωθυπουργό. Του λέω πλάκα μου κάνει τώρα, αφού ήδη είχε συμφωνηθεί το μνημόνιο σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Όντως τελειώσαμε τις συναντήσεις, πάμε το βράδυ για το δείπνο, όλα τα κανάλια στην Ευρώπη, Παπανδρέου τέλος, Μπερλουσκόνη τέλος, αλλαγές σελίδας. Την άλλη μέρα, πριν πάω στη συνάντηση, στο πρωινό που είχαμε εκεί, όλες οι ευρωπαϊκές εφημερίδες, Financial Times, Herald Tribune, οι γερμανικές, οι αυστριακές, λιβέλους για την Ελλάδα, ότι η Ελλάδα πρέπει να τελειώνουμε με αυτή την ιστορία, τι θα γίνει με το ευρώ. Και μου έκανε μεγάλη εντύπωση τότε η αυστριακή εφημερίδα είχε τη φωτογραφία του πεντοχίλιου με τον Κολοκοτρώνη και έλεγε πάνω, αν δεν αρέσει στους Έλληνες, ας γυρίσουν στη δραχμή, αλλιώς να ξεχάσουν το ευρώ. Πήγαμε λοιπόν στη συνάντηση, από όλο αυτό το κλίμα το αρνητικό από τα μέσα ενημέρωσης, όλοι οι συνάδελφοι από ευρωπαϊκές χώρες, μηδενός εξαιρετημένου, δεν είπε έναν καλό λόγο ούτε συμπόνιας,
ούτε να πει δυο λόγια ότι εντάξει η Ελλάδα περνάει δύσκολες ώρες, ο Τσέχος, ο Ολλανδός, ο Πολωνός να μου λένε, δηλαδή και αυτοί τι ήταν, δεν φταίγανε οι άνθρωποι, εισπράτανε ό,τι ήταν από την, εντός εισαγωγικών, την επίθεση που δεχτήκαμε και από πλευράς μέσων ενημέρωσης που λέγανε οι Έλληνες τι θέλετε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είστε ένας κουβάς που ουσιαστικά ρίχνουμε λεφτά και τα χάνουμε, είστε διεφθαρμένοι, έχετε φάει τα λεφτά. Είναι αυτό που έγραφε ο Μάνος Λοΐζος, η εθνική μας μοναξιά. Στα 25 χρόνια που ταξιδεύω, σπουδές σε όλο τον κόσμο συνέδρια, πρώτη φορά ένιωσα τόσο άσχημα. Γυρνώντας στο αεροδρόμιο να επιστρέψω στην Ελλάδα, πάω να πάρω ένα δωράκι για το μικρό, ένα αρκουδάκι και μου λέει, βγάζω τη βίζα την κάρτα, μου λέει η κοπελιά, η οποία δεν ήταν Αυστριακή, με λαψί μου φάνηκε, Μέση Ανατολή, Αφρική, μου λέει Greek visa, μου λέει. Και σου λέω ναι, με κοίταξε δηλαδή πώς βλέπουμε κάποιον που είναι καταζητείται, ξέρω εγώ, με μια τέτοια απαξίωση, με ένα τέτοιο αρνητισμό και μετά ηρωνικά μου λέει, έχει λεφτά μέσα, λέει η κάρτα σας. Δηλαδή σκεφτείτε τώρα, σαν να έρχεται εδώ κάποιος, να πω από κάποια από το Αφγανιστάν, ας πούμε, ή από τη Ζιμπάμπουε και να πει έχεις σε ένα κατάστημα, κάπως έτσι. Γυρνώντας λοιπόν άρχισε να το ψάχνω αυτό μέσα μου ότι δεν γίνεται, δεν είναι δυνατόν. Έχουμε μια ιστορία, είμαστε φορείς ενός ένδοξου έθνους και άρχισε και σαν συγγραφέας και σαν πολιτικός επιστήμονας να το ψάχνω λοιπόν το πράγμα. Και ουσιαστικά το βιβλίο αποτελείται από δύο μέρη. Το ένα μέρος είναι πώς φτάσαμε μέχρι εδώ, η κρίση πώς δημιουργήθηκε, ποιες ήταν οι αιτίες της και τι προτείνω μέσα από όλα αυτά, από το δικό μου το γνωστικό αντικείμενο για το μέλλον. Και το δεύτερο κομμάτι του βιβλίου είναι η συλλογή των άρθρων της τελευταίας δεκαετίας, η οποία έχει να κάνει με την ερμηνεία κάποιων διεθνών φαινομένων, γιατί όλα αυτά που γίνονται γίνονται ανεξάρτητα, γίνονται πάντα σε συνάρτηση με διεθνείς εξελίξεις, είτε οικονομικές, είτε ευρωπαϊκές εξελίξεις, είτε ακόμη το παιχνίδι των πολύ μεγάλων δυνάμεων στην παγκόσμια σκακέρα. Έτσι λοιπόν, κατέληξα στο συμπέρασμα ότι για εδώ που φτάσαμε η κρίση είναι διπλή. Το ένα έχει να κάνει με το εσωτερικό μέτωπο και το άλλο με το εξωτερικό μέτωπο. Αυτό που είπε προηγουμένως ο Βαγγέλης, ο Νικολάου, ο καθηγητής, ότι κάποια στιγμή, όπως η Κομνηνή, από μέσα είχε καταρρεύσει το σύστημα, δηλαδή δεν πήγαινε άλλο. Κάπως έτσι είδαμε λοιπόν ότι αυτό που είχε χτιστεί τα τελευταία 30 χρόνια εξεμέτρησε τα όρια του. Δηλαδή έφτασε στο όρια του όλο αυτό το μεταπολιτευτικό μοντέλο που είχαμε. Με τρεις τίτλους: διαφθορά, ατιμωρησία και κομματοκρατία. Αυτά λοιπόν τα τρία δώσανε το χέρι στην πτώση των ιδανικών της χώρας, του ηθικού, και όλα αυτά λοιπόν, πολιτική κρίση, οικονομική κρίση, συνετέλεσαν και στην πνευματική κρίση. Γιατί αυτό που περνάμε τώρα είναι μια φάση κρίσης αξιών και πολιτισμού, που πρέπει να επαναφέρουμε, όπως το είπε χαρακτηριστικά Βαγγέλη, την ταυτότητά μας, να επαναπροσδιοριστούμε. Αυτό είναι το ελληνικό κομμάτι. Το διεθνές κομμάτι είναι ότι για πρώτη φορά μία ευρωζώνη με 17 νομίσματα δεν είχε ξανά στην ιστορία της ένα πρόβλημα κάποιο μέλους της οικογένειας με σκληρό νόμισμα να είναι στα όρια της χρεοκοπίας. Δεν το είχαμε σαν προηγούμενο, αλλά αυτό που έγινε ουσιαστικά ήταν πρώτη φορά στα ευρωπαϊκά χρονικά, ήταν η πρώτη προσέγγιση και έπρεπε εκεί πάνω και να πειραματιστούν και οι Ευρωπαίοι και εμείς οι υπόλοιποι, οι οποίοι ήμασταν οι αδύνατοι κρίκοι, να υποστούμε τις συνέπειες. Ουσιαστικά αυτό που έγινε, έπρεπε να σωθεί το ευρωσύστημα, σε πρώτη φάση να σωθούν οι τράπεζες και βέβαια οι ξένοι πατήσαν πάνω στις δικές μας αδυναμίες και στην πορεία όταν κάποιος χρωστάει, αυτός που δίνει λεφτά ο δανειστής λέει τι καλό έχεις, έχεις καλό αυτοκίνητο, σου πάρω το αυτοκίνητο, έχεις ένα χωραφάκι σε παραθαλάσσιο οικόπεδο, τα βάζουν στο στόχο. Και τώρα βέβαια όπως έγινε και με την ΑΟΣ και με τα πετρέλαια και με το φυσικό αέριο και στην Ανατολική Μεσόγειο, είναι όταν μαθαίνουμε εμείς ότι μας χρωστάει κάποιος, αλλά μάθαμε ότι έχει μια πολύ πλούσια θεία που του άφησε μεγάλη περιουσία, δεν μπορεί να μας δώσει τα λεφτά που μας χρωστάει, του δανείζουμε κι άλλο, έτσι ούτως ώστε να πάρουμε κάποια στιγμή από τον πλούτο που έχει. Όπως όμως εξελίχθηκαν τα πράγματα, φαίνεται ότι όλες αυτές οι ψηφίδες του παζλ της κρίσης φαίνεται ότι ήταν ως έναν βαθμό μέρος ενός σχεδίου. Διότι αυτό το σχέδιο, όπως είπαμε πριν,
δεν είχε ξαναγίνει, έπρεπε να διασωθούν οι τράπεζες στο Ευρωπαϊκό Κεντρικό Σύστημα, το ευρώ το ίδιο. Αλλά βλέπουμε τώρα, όσο περνάνε μέρες, ότι η ένταξή μας στο μνημόνιο, ο ρόλος των στοιχείων της Στατιστικής Υπηρεσίας που ήταν σε συνάρτηση με την Ευρωπαϊκή Στατιστική Υπηρεσία και αυτό είχε να κάνει με το πόσο ήταν το χρέος της χώρας απέναντι στο ΑΕΠ και σε σχέση με τον ευρωδανισμό. Απ' την άλλη μεριά, τελευταία είπανε στο Δούνο του ότι ξέρετε έγινε ένας λάθος, ένας πολλαπλασιαστής, είπε ο Μπλανσιέ πριν 2 εβδομάδες και ότι αυτό μας οδήγησε έξω. Άρα λοιπόν, σε συνδυασμό και με τους οίκους αξιολόγησης που εκείνη την περίοδο βαράγαν κατά κούτελα κάθε μέρα 5-10 μονάδες η χώρα κάτω στην πιστοληπτική ικανότητα, σε συνδυασμό και με το άλλο κομμάτι που αγγίζει τα όρια πολεμικής πράξης που η χώρα υπέστη, να έχει το Bloomberg, το CNN, τα μεγάλα κανάλια, το Reuters, κάθε μέρα να βομβαρδίζουν το παγκόσμιο κοινό, ότι η Ελλάδα χρεοκοπεί, το ευρώ και όλο αυτό, φανταστείτε λοιπόν τι δημιούργησε. Παρένθεση, αν παρακολουθήσετε λίγο τις εξελίξεις τελευταία, τι συμβαίνει στην Κύπρο αυτή τη βδομάδα. Έχουν εκλογές βέβαια οι Κύπροι, έχουν βρει και το φυσικό αέριο. Έγινε και εκεί το πρόβλημα με το δανεισμό και με το νόμισμα, βγαίνει το Focus στο περιοδικό, το Spiegel, αγγλικά περιοδικά και αναφέρονται για τη διαφθορά που έχει η Κύπρος, γράφουν μέσα για το πόσο είναι παράδεισος ρωσικών κεφαλαίων και δεν ξέρω τι, με σκοπό όλα αυτά να συντείνουν να μην αποκλίνει μία χώρα από τις κεντρικές δεσμεύσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης του σκληρού πυρήνα ουσιαστικά. Και το ερώτημα είναι τι κάνουμε τώρα. Πού βρισκόμαστε και ποιο είναι το επόμενο βήμα. Αυτή τη στιγμή με τα μνημόνια έχει γίνει και ένα καλό. Δηλαδή, προ-μνημονίων το χρέος μας ήταν διάσπαρτο σε τράπεζες. Όταν λοιπόν έγινε το κούρεμα, αυτό που ουσιαστικά έγινε, οι τράπεζες οι ιδιωτικές και οι μεγάλες που είχαν ελληνικά κρατικά ομόλογα, τα μεταφέρανε και ουσιαστικά αυτή τη στιγμή το χρέος μας κατά 85% είναι σε χέρια κρατικά, δηλαδή άλλων χωρών μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Με αποτέλεσμα, αν κάτι δεν πάει καλά στον όλο μηχανισμό ή προκύψει κάτι ανωτέρα βία ή κάτι άλλο, μπορούμε εμείς πολιτικά να διαπραγματευτούμε το μέλλον του χρέους στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Τώρα, αυτό που βλέπουμε τώρα στην πορεία είναι ότι ούτε η Ευρώπη με σιγουριά μπορεί να δει πώς θα βγούμε από αυτή την κρίση, διότι έχουμε να κάνουμε με τις ισορροπίες των νομισμάτων παγκοσμίων. Αυτή τη στιγμή το ευρώ είναι 1,37 σε σχέση με το δολάριο. Δηλαδή, ο ριζοπαραγωγός της Τζόρτζια πουλάει 30 cents το κιλό το ρύζι, το μπαρμπαμπέλ παράδειγμα, και ο δικός μας στις Σέρρες είναι χρεοκοπημένο η χώρα, η οικονομία, έχει όμως ένα ισχυρό νόμισμα που είναι 1,37. Άρα λοιπόν έτσι υποτιμάει και την ανταγωνιστικότητα των προϊόντων. Αυτό είναι ένα πράγμα που θα δούμε. Το δεύτερο, γιατί αυτά που λέμε πώς θα γίνει η Ελλάδα, τι θα γίνει στο μέλλον, είναι πάντα συνάρτηση με τα ευρωπαϊκά και τα διεθνή. Η Ιαπωνία τύπωσε χρήμα τον τελευταίο καιρό, με αποτέλεσμα να ανεβεί ο πληθωρισμός εκεί. Αυτό είναι καλό για αυτούς, για την εξαγωγή τους, για τα προϊόντα τους. Η Αμερική θα κάνει το ίδιο. Ο Ομπάμα τι είπε προχθές με την ορκομοσία, ότι είναι 7,20 η ώρα, γιατί στην Αμερική πληρώνονται με την ώρα. Θα το πάμε, λέει, στα 9 ευρώ. Το 93-95 που ήμουν Αμερική που σπούδαζα ήταν στα 5 ευρώ η ώρα. Λοιπόν, αυτό τι σημαίνει, ότι ο Ομπάμα κόβει χρήμα, δίνει χρήμα στην αγορά να δημιουργούν θέσεις εργασίας και ανάπτυξη. Η Γερμανία για πρώτη φορά είχε αρνητικό ρυθμό, έκλεισε το τέταρτο τρίμηνο του 2012 μείον 0,6% και οι ρυθμοί ανάπτυξη για φέτος για το 2013 προβλέπουν 0,2 το πολύ. Δηλαδή, οριακή ανάπτυξη. Αυτό λοιπόν ποιο είναι το πρόβλημα, ότι η Γερμανία είναι κατεξοχήν εξαγωγική χώρα, έχει βιομηχανίες, έχει προϊόντα που εξάγει. Αν λοιπόν κρατηθεί ισχυρό ευρώ, θα έχουμε μεγάλες αναταράξεις στην παγκόσμια ισορροπία των νομισμάτων. Δεν είναι τυχαίο τελευταία ότι μεγάλες τράπεζες και μεγάλες χώρες, Ρωσία, Κίνα, Βραζιλία, επενδύουν σε χρυσό. Δεν ξέρω πόσους τόνους, 550 τόνους τελευταία. Δηλαδή αυτό ξαναγυρνάμε πίσω 40 χρόνια, που είχε αποφασιστεί να μετατραπεί τη δεκαετία του 70 οι συναλλαγές με τον κανόνα του χρυσού, καταργήθηκε ο κανόνας του χρυσού, πήγαμε στο δολάριο και ξαναγυρνάμε στο χρυσό. Άρα λοιπόν αυτό είναι και μία ένδειξη ότι το παγκόσμιο σύστημα μπορεί να έχει μια αποσταθεροποίηση οικονομική. Στο δικό μας το τομέα όμως,
Τι χρειαζόμαστε, κατά την άποψή μου? Χρειαζόμαστε μια ηγεσία και όραμα. Δηλαδή, πρέπει να βγουν για τη μεταμνημονιακή Ελλάδα νέες δυνάμεις, ζωντανές δυνάμεις, παντού, όπου υπάρχουν, και να πλαισιωθούν με ηγεσία και όραμα για τον τόπο για τις επόμενες γενιές. Το δεύτερο, να δημιουργηθούν ισχυρές διεθνείς συμμαχίες σε έναν πολυπολικό κόσμο. Δεν ζούμε τώρα στο 50 ή στο 60 που ήταν η Αμερική και η Ρωσία, είναι πάρα πολύ μεγάλοι παίκτες. Απόψε το βράδυ, στη Μόσχα, ο Πούτιν έχει το G20. Πριν 20 χρόνια ήταν αδιανόητο η Ρωσία να φιλοξενεί το G20, δηλαδή οι 20 μεγαλύτερες οικονομίες του πλανήτη, μαζί με τους τραπεζίτες, είναι και η Λαγκάρντ, διάβαζα χθες στο ίντερνετ, και θα συζητήσουν λοιπόν για το μέλλον των νομισμάτων και των οικονομιών τους. Άρα λοιπόν πολυπολικές σχέσεις. Το τρίτο, πιστεύω ότι πρέπει να έχουμε αλλαγές και εσωτερικές, είτε διαρθρωτικές είτε και το ίδιο το Σύνταγμα. Ήδη έχει ξεκινήσει μια μεγάλη κουβέντα, διότι πολλά πράγματα μέσα στο Σύνταγμα, οι συνταγματολόγοι τα λένε, ότι δεν αφήνουν να αναπνεύσουν μεταρρυθμίσεις και αλλαγές, με αποτέλεσμα να αναπαράγεται ένα άσχημο εσωτερικό νομικό καθεστώς, το οποίο ως έναν βαθμό δεν δίνει ανάσες στον κόσμο και στην πολιτική. Παράλληλα, πρέπει να γίνει ένα plan B, δηλαδή ένα δεύτερο πλάνο το οποίο είναι βασισμένο σε μια εθνική στρατηγική ανάπτυξης και μια οικονομική ανασυγκρότηση. Αυτό που είπε προηγουμένως ο Νίκος ο Σταυρόπουλος, και είναι σημαντικό για τον ψήλο, ότι το ταβάνι, και μας έχουν δημιουργήσει ένα αίσθημα, και ίσως από τα μέσα ενημέρωσης και από την καθημερινότητα, ότι τίποτα δεν μπορεί να αλλάξει, ότι μέχρι εκεί είμαστε και δεν έχουμε περιθώρια. Μέσα στο βιβλίο έχω εκτιμήσει ότι η χώρα διαθέτει με στοιχεία ορυκτό πλούτο και ενέργεια, ισχυρό πρωτογενή τομέα, γεωργία, κτηνοτροφία, αλληλεία, δασοπονία. Έχουμε τελευταία φοβερούς επιστήμονες που έχουν παράξει προϊόντα υψηλής τεχνολογίας, κυρίως στην πληροφορική, στην τεχνολογία, και έχουμε και καινούριες καινοτόμες επιχειρήσεις. Υπάρχουν πολλές εταιρείες που κάνουν εξαγωγές, είναι άγνωστες, δεν τις βλέπουμε στα κανάλια και έχουν μεγάλο κομμάτι της οικονομίας. Έχουμε εξαγωγές, τα ελληνικά προϊόντα. Σκεφτείτε τώρα, μόνο η Ρωσία τι απορροφάει, η Κίνα τις συμφωνίες με το λάδι και η ποιότητα των προϊόντων μας. Ο τουρισμός, 16-17% του ΕΠ της χώρας. Είναι πάντα ένα χρυσό αυγό που καθόμαστε σαν χώρα. Επίσης η ναυτιλία, διαχρονικό. Υποδομές, αεροδρόμια, λιμάνια, δρόμους. Την εβδομάδα εκείνη που ήμουν στη Γερμανία, μου λέει ένας Βρετανός, μου λέει, ξέρεις, η Ιρλανδία έχει μόνο 2 αεροδρόμια και ένα λιμάνι. Εσείς πόσα έχετε, μου λέει, δεν ήξερε, νόμιζα ότι δεν έχουμε τίποτα. Και δεν το είχα σκεφτεί, δεν το είχα φιλοσοφήσει, και μπαίνω στο χάρτη, στο Google, 31 λιμάνια, 31 αεροδρόμια, χιλιάδες μέτρα δρόμων, Εγνατία, εθνικό δίκτυο, δηλαδή και άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Πάτε στην Τσεχία, ας πούμε, από την Πράγα μέχρι το αεροδρόμιο δεν έχει υπόγειο μετρό. Σε παίρνει κανονικά το τρενάκι, το λεωφορείο με αεροδρόμιο. Δηλαδή έχουν γίνει πράγματα, έχουμε τις υποδομές για να στηρίξουμε την οικονομική μας ανάπτυξη. Και τέλος, πρέπει να κάνουμε μια επιθετική πολιτική δημοσίων σχέσεων και προβολής της χώρας. Αυτή η απαξίωση, αυτό που δεχθήκαμε, ότι εμείς οι Έλληνες είμαστε δεφταρμένοι, είμαστε διαλυμένοι και δεν αξίζουμε τίποτα, πρέπει να σταματήσει. Και αξιοπρέπεια έχουμε, και ιστορία έχουμε, και έναν πατριωτισμό, αλλά και έναν εγωισμό. Η λέξη εγωισμός είναι ελληνική. Ας τη χρησιμοποιήσουμε τώρα. Και όπως είχε πει ο Δήμαρχος στην αρχή με εκείνο το κομμάτι, εγώ θα κλείσω με αυτό που είπαμε, ότι οι Έλληνες έχουμε αντέξει χιλιάδες χρόνια, δεν δικαιούμαστε να αποτύχουμε τώρα. Θα πρέπει όλες αυτές οι νέες δυνάμεις της χώρας να οδηγήσουν τον τόπο στην ανάπτυξη, στην ανασυγκρότηση και στην αναγέννηση. Αυτό βέβαια θα πάρει χρόνο, θα πάρει θυσίες, τις υφιστάμεθα κάθε μέρα, αλλά πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι, όχι για μας, για τα παιδιά μας. Εμείς πρέπει να γίνουμε η γέφυρα για το αύριο, για να έχει μέλλον ο τόπος και να δικαιολογήσουμε αύριο μεθαύριο. Αν με ρωτήσει ο γιος μου, μπαμπά, τι έκανες, να του πω, αγόρι μου, εγώ ό,τι μπόρεσα από το δικό μου το μετερίζει έκανα. Η πολιτική από το δικό τους μετερίζει, οι οικονομικοί παράγοντες, η τοπική αυτοδιοίκηση. Μας αξίζει ένα καλύτερο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.
νομίζω ότι θα είναι καλό αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις ή να κάνουμε κάποια συζήτηση. Και αν υπάρχει κάποιος που θέλει να πει κάτι. Άντε Γιάννη, να πω εγώ. Εγώ θα πω πολύ απλοποιημένα και πολύ λαϊκά πράγματα. Πρώτα, εάν δεν καθορίσουμε ότι υπάρχει ένα παγκόσμιο σύστημα, το οποίο υπάρχουν πάλι των τάξεων, των κρατών δηλαδή μεταξύ τους, δεν πρόκειται να κάνουμε τίποτα. Το δεύτερο τώρα, εάν δεν βάλουμε ηγεσίες επάνω, οι οποίες θα είναι υπεύθυνες για ό,τι πράττουν οι οργανισμοί τους, να πάρουν τον κύριο Δήμαρχο εδώ. Ό,τι κάνει ο Δήμος είναι υπεύθυνος ο Δήμαρχος. Και ό,τι δεν κάνει όμως, έτσι λέει ο στρατιωτικός κανονισμός, ο διοικητής είναι υπεύθυνος για ό,τι η μονάδα του πράττει ή παραλείπει να πράξει. Να αποδεχτούμε τον κατώτατο μισθό που λέμε. Να καθορίσουμε όμως και ότι ο ανώτατος μισθός δεν μπορεί να είναι πάνω από 7 φορές από το μισθό, τον κατώτατο. Και να βάλουμε και ετήσιο μισθό ανώτατο, διότι βάζουν υπερορίες, βάζουν ένα σωρό άλλα πράγματα, ότι δεν μπορεί να είναι 10 φορές περισσότερος. Και από εκεί και πέρα να ισχύσουν οι αρχές της ισότητας, όχι της ισότητας, της ισοπαίδωσης, της ισότητας μεταξύ ίσων σπουδών, ίσων επιδόσεων, ίσων προσφορών, τη δικαιοσύνη, η οποία δικαιοσύνη μας αργεί, και αν πεις σε ένα ότι θα πεθάνεις, θα πάει να σε σκοτώσει. Εάν του πεις ότι θα πεθάνεις μετά από 100 χρόνια, θα σου πει «Α, μπράβο». Η δικαιοσύνη μας λειτουργεί έτσι περίπου. Και η ισότητα, δικαιοσύνη και αξιοκρατία. Αξιοκρατία στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Διότι εάν πας και χαϊδέψεις ένα βουλευτή, αυτός ο βουλευτής θα σε προωθήσει, θα σε βάλει στην καλύτερη θέση κλπ. Και γενικά υπάρχει μια αναξιοκρατία στην κορυφή, που θα κλείσω με το ποίημα περίπου του Σουρί του 1900, που ισχύουν και σήμερα τα ίδια. Ποιος είδε κράτος λιγοστό μέσα στον κόσμο ξακουστό, 50 να μαζεύει και 100 να ξοδεύει. Να έχει 7 πρωθυπουργούς, να έχει τους κλέφτες για φρουρούς, οι ίδιοι να σε κλέβουν και τον κλέφτη να γυρεύουν. Και στο τέλος πάντων το ρωτάνε. Δεν μου λες ρε Σουρί, εσύ που ξέρεις τα παλιά και τα καινούρια, ποια είναι πιο καλά, τα παλιά ή τα καινούρια? Εξαίρεση αποτελούν οι εδώ επιφανείς. Στον τόπο που βραβεύονται μονάχα τα γαϊδούρια, εγώ λέω συνήθως τα γαϊδούρια και ξέρονται πάντοτε όλοι όσοι είναι εδώ πέρα, συχτήρι να έχουν τα παλιά, συχτήρι και τα καινούρια. Όταν λοιπόν επί 100 χρόνια δεν βελτιωθήκαμε, δεν υπάρχει τίποτα. Και να πω και κάτι και για το λαό. Αντί να καθόμαστε στα καφενεία του Νέου Ηρακλείου, να πω μάλλον αλλιώς, ότι ο παππούς μου ήταν ο πραρχηγός και έγινε και καφετζής μετά και έγινε και δήμαρχος και έγινε και μπογιατζής. Ο πατέρας μου έκανε 7 επαγγέλματα και εγώ προσωπικά έχω κάνει καφετζής μικρός, έχω κάνει οικοδόμος μετά που έγινα στρατηγός, έχω κάνει ηλεκτρολόγος, τα πάντα. Γιατί δεν ξεκινάμε να διαφωτίσουμε το λαό και να σηκωθεί, αντί να κάθεται στις καφετέριες της Αθήνας και της Αττικής, να πάει να δουλέψει 2 μήνες, σε Ελιές, 2 μήνες, στα αυτά, όπου μπορεί, να πάει δηλαδή να δουλέψει στα έργα. Μόνο δεν μπορούμε να βρούμε, λέει, δουλειά και έχουμε 1.300.000 έργα. Και κλείνω με το εξής, ότι είμαι κατά των απολύσεων και κάθε απολυμένος οποιοδήποτε, εάν υπηρετεί σε θέση παραγωγικής εργασίας. Εδώ δεν λέμε παραγωγική εργασία, εδώ λέμε σε θέση εργασίας ο άνθρωπος. Μα εάν τον έχουμε και κάθεται, τι θέση εργασίας είναι? Αυτά τα πολλά είχα να πω και τα οποία σε παρακαλώ, επειδή εγώ έχω παραιτηθεί, όπως έχω πει στο Δήμαρχο, και από ενεργός πολίτης, να τα συμπεριλάβετε σε ένα νέο βιβλίο και μπορώ να σας δώσω και μία περίληψη. Ευχαριστούμε στρατηγέ. Μόνο 2 λόγια να πω. Το δεύτερο κομμάτι που είπατε έχει να κάνει καθαρά με την αλλαγή του μοντέλου που δουλέψαμε τόσα χρόνια. Κομματικοποίηση, κομματοκρατία, αναξιοκρατία και όλα αυτά, αυτό εξαρτάται από εμάς.
αυτό που είπατε στην αρχή για τα κράτη και για την πάλη των τάξεων για τις μεγάλες αλλαγές, αυτό το οποίο πρέπει να καταλάβουμε ότι πλέον περάσαμε από την εποχή των ιδεολογιών που ήταν μέχρι το 90-99 σοσιαλισμός, καπιταλισμός, Αμερική, Δύση και όλα αυτά και πήγαμε στη δημοκρατία των αγορών. Αυτοί πλέον που παίρνουν τις μεγάλες αποφάσεις είναι τα συμβούλια μεγάλων τραπεζών, χρηματοπιστωτικών οίκων. Άμα δείτε την καινούρια, το ντοκιμοντέρ του Γαβρά, που μιλάει για το κεφάλαιο, αυτό είναι το καινούριο πρόβλημα, ότι απαγορεύουν. Και είδατε και στην Ευρώπη η Μέρκελ γιατί έκανε αυτή την πολιτική. Γιατί επιβλήθηκε από τις τράπεζες μεγάλες που είχαν ομόλογα και αυτοί επηρεάζουν μια πολιτική. Η Αγγλία, παράδειγμα, ακούμε κάθε μέρα που θέλει να φύγει από τη Βρετανική Ένωση. Γιατί θέλει να φύγει? Γιατί το City του Λονδίνου έχει το 35% του ΕΕΠ της Αγγλίας. Είπε τώρα η Μέρκελ και η Ευρωζώνη, οι Βρυξέλλες και άλλες χώρες να βάλουν το φόρο στις χρηματοπιστωτικές συναλλαγές. Αυτό όμως έχει χάσιμο η Αγγλία από αυτή την ιστορία. Και έβαλαν βέτο οι τραπεζίτες και τα funds και όλα αυτά που εδρεύουν στο Λονδίνο για να μην γίνει αυτό. Άρα λοιπόν είμαστε σε αυτή την καινούρια και παγκόσμια καινούρια διαπάλη. Και πιστεύω ότι αυτό που θα προκύψει είναι νέες ζυμώσεις και πιστεύω να γυρίσουμε στην επιστολή της πολιτικής. Γιάννη, να πω εγώ πιο λαϊκά, έχουμε δικτακτορία του κεφαλαίου εις όλες τις φτωχές χώρες του κόσμου. Το είπατε σωστά. Άλλη ερώτηση. Παρακαλώ. Ναι, άκουσα πρώτη φορά τα κανάλια να λέτε τη λέξη διαφθορά. Εγώ λοιπόν θα σας πω ότι το μεγάλο πρόβλημα της Ελλάδος δεν είναι η πρώτη ευθύνη. Είναι η διαφθορά, η παραοικονομία και συνέχεια είναι η φοροδιαφυγή. Το 2001 με 2003 ηγήθηκα μια μελέτη για τη διαφθορά στην Ελλάδα. Σας ενημερώνω λοιπόν ότι η Ελλάδα με άριστα το 10 ήταν 2,2, πάνω από εμάς ήταν η Ιταλία με 2,3 και κάτω από εμάς ήταν η Τουρκία με 2,1 και μετά όλες οι άλλες χώρες. Στο δείγμα που είχαμε πάρει δεν είχαμε βάλει τους στρατιωτικούς, τους παπάδες και τους δικαστικούς. Αν τους είχαμε βάλει και αυτούς, αντιλαμβάνεστε που θα είμαστε. Και δυστυχώς δεν το θίγει κανένας. Και σήμερα που μιλάμε υπάρχει διαφθορά. Τεράστια διαφθορά. Εάν δεν λύσουμε αυτό το πρόβλημα της διαφθοράς, και αντιλαμβανόμαστε όλοι που είναι η διαφθορά. Δεν είναι στο ιδιωτικό τομέα, είναι στο σύμπλεγμα όλης της νομοκλατούρας που υπάρχει μέσα στο δημόσιο τομέα που περιλαμβάνεται και η πιστική αυτοδιοίκηση, περιλαμβάνεται όλα. Δυστυχώς αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Και δεν το αντιμετωπίζει κανείς. Να πιάσει όλους αυτούς τους διαφθαρμένους που μας φέραν στη σημερινή κατάσταση και όχι να τους πάνε φυλακή, δεν επιβλέπουν. Να τους πάρει τα χρήματα. Φέρτε τα λεφτά πίσω. Και είναι εύκολο, κύριε Μίσο. Είναι πανεύκολο να τους βρούνε. Αλλά δεν θέλουν. Και είμαστε εμείς υπεύθυνοι που ασχολούμαστε με τα κοινά, αυτά τα πράγματα τα βγάζουμε μπροστά. Αλλά κανείς δεν μας βγάζει στα κανάλια να πούμε αυτά τα πράγματα. Δεν ξέρω αν μπορεί να σας βγάλουν εσάς. Όλοι του συστήματος. ακούτε πιθανά τη λέξη αυτή διαφθορά. Όχι, κανένα. Γιατί είναι όλοι διεφθαρμένοι. Και τα κανάλια είναι διεφθαρμένα. Όλοι μέσα στο σύστημα. Και όποιος τολμήσει να μιλήσει, κάτσε κάτω. Άρα λοιπόν αυτά πρέπει να τα καλά τα λέτε και εσείς μια λέξη είπατε διαφθορά. Είναι το κύριο πρόβλημα που είναι η Ελλάδα. Εάν το λύσουμε αυτό, εγώ νομίζω θα πάρουμε έναν δρόμο και να προχωρήσουμε. Ίσως η κρίση να μας οδηγήσει σε αυτό. Μακάρι, το βλέπω λίγο δύσκολο. Κυρία Χατζέα. Εγώ συμφωνώ σε όλα πρώτα απ' όλα, εμείς έτσι τελείως γνωριζόμαστε. Δείξατε κάτι πολύ σημαντικό πριν, γιατί το στοίχημα της αναγέννησης βρίσκεται στα χέρια της νέας γενιάς. Η δικιά μας η γενιά είναι υπεύθυνη και η προηγούμενη γενιά από εμάς, διότι δεν θα μιλούσα εγώ για μεταπολιτευτικό μοντέλο, εγώ θα έλεγα για μεταπολεμικό μοντέλο. Η δημιουργία ακόμα και των επιχειρήσεων στη δεκαετία του 50 και του 60 βασίστηκε σε πελατειακές σχέσεις με το κράτος και με τους κρατούντες. Και αυτό συνεχίστηκε. Και όσοι είναι παλαιότεροι θα θυμούν. Παρ' όλα αυτά, για να πάμε στο σήμερα και στο αύριο, υπάρχει μια Ελλάδα, η Ελλάδα της δημιουργίας, και δείξατε πριν προηγουμένως το εξής, ότι υπάρχουν επιχειρήσεις οι οποίες είναι νεοφυείς, startups, νέα παιδιά με όνειρα,
με πολύ καλές σπουδές, με πολύ καλό τρόπο σκέψης και υγιή τρόπο σκέψης, που σκέπτονται με προσανατολισμό στην καινοτομία και την εξωστρέφεια και είναι αυτοί οι οποίοι τραβάνε αυτή τη στιγμή το κουμπί, αντιμετωπίζοντας φυσικά απίστευτες δυσκολίες, διότι φυσικά το κράτος είναι αυτό που θέτει παντού εμπόδια, έθετε, θέτει, και όσο υπάρχουν οι κρατούντες με αυτή την οτροπία θα θέτει. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν, να πούμε ότι είναι 300 αυτές οι επιχειρήσεις, είναι ελληνικές ή ελληνικές. Πολλοί από αυτούς εξάγουν τεχνογνωσία από τη Σιγκαπούρη έως τις Ηνωμένες Πολιτείες, στο Silicon Valley. Έχουν 8.000 εργαζόμενους και αυτοί απλά βλέπουν ότι η Ελλάδα για αυτούς είναι πάρα πολύ μικρή. Δυστυχώς η λέξη ανάπτυξη, η λέξη κέρδος, η λέξη παράγω, πολλά χρόνια σε αυτόν τον τόπο ήταν απαγορευμένες. Και απαγορευόταν από άλλου είδους ιδεολογήματα. Και είμαι σίγουρη ότι όλοι μας είμαστε συνυπεύθυνοι, διότι δώσαμε ψήφο εμπιστοσύνης σε αυτό το μοντέλο ανάπτυξης της χώρας που ήθελε πατερούλιδες πάνω μας και εμείς βολευόμαστε. Ευτυχώς υπάρχει αυτή η γενιά και αυτή η γενιά είναι αυτή που θα τραβήξει το κάτω. Θέλω αυτό να ελπίζω και κλείνω με αυτό, Γιάννη, λέγοντας ότι όλοι θα πρέπει να γυρίσουμε στις ελιές, οι καφετέριες να αδειάσουν και οι νεολαίοι να πάνε να μαζέψουν φρούτα. Και όχι μόνο να αρχίσουν να ασχολούνται, να βρουν venture capital και να γίνουν και αυτοί επιχειρηματίες. Διότι η λέξη επιχείρηση δεν είναι κάτι αμαρτωλό. Στοιχείο της αναγέννησης για αυτό. Σε αυτό που είπε τώρα η κυρία για να πάμε πίσω στις δουλειές και στην πολιτική. Σήμερα το πρωί στο Real FM ήταν ο Καλαμίτσης και λέει πήγαν και τους ζητήσανε δουλειά, κάτι Έλληνες. Και τους προσέφερε δουλειά. Τα παιδιά λέει δεν έχουν κάτι συγκεκριμένο, αλλά να καθαρίσουμε το κήπο και το αγρόκτημα με ένα κοσάρικο, 3-4 ώρες. Κανένας Έλληνας δεν πήγε. Δεν το δέχτηκαν, το κοσάρικο για 3-4 ώρες τους φάνηκε λίγο. Πήγανε Αλβανοί και Πακιστανοί. Και λέει πώς είναι δυνατόν, αν δεν αλλάξουμε αυτή την νοοτροπία, να μπορέσουμε να πάμε μπροστά. Πώς είναι δυνατόν. Σήμερα το πρωί αυτό το πρωί. Κύριε, συγγνώμη. Κύριε Ζαμπράκο. Θα απαντήσω στον προαλήσαντα, ο ίδιος θα πήγαινε με 20 ευρώ για μια ώρα. Είναι θεμικό του παιδί και θα ήταν μόνο για στρατηγός. Παράδειγμα, ή για διευθυντής του Υπουργείου. Αντιλαμβάνομαι αυτό που έχει... Αυτοί που το λένε να δείξουν οι πρώτοι το παράδειγμα και να το βοηθήσουμε. Όχι αυτοί να έχουν τα ακουστούν εκεί μέσα να κοιτάνε να δείξουν οι πρώτοι το παράδειγμα. Με τα παιδιά τους και με τα εγγόνια τους. Σας είπα ότι δείξατε το παράδειγμα και ο παππούς και ο πατέρας και εγώ. Αφού γίνατε στρατηγός όμως, εκ του ασφαλούς. Εκ του ασφαλούς όχι. Εσείς θα διευθυντής όλοι σας τους όλους τους επόμενους. Πάντα στον αγώνα. Αλλά όχι με πονηριές. Με ευθύτητα. Ο Ζαμπράκος ότι υπάρχει όντως ένα μεγάλο κομμάτι της γενιάς που οι μανάδες μεγαλώσαν τα παιδιά πανεπιστήμια, το ένα το άλλο, να δει κάτι πάλι τελικά. Να γίνουν δημόσιοι υπάλληλοι. Αυτό δεν είναι. Στέλνουμε στην τράπεζα και τα απόγευμα να σκουπίσουμε καλά. Να εξασφαλίσουμε τον διευθυντή. Κύριε Παπαδόπουλε, και μετά το παρακατιάσουμε. Αυτό δεν το λέτε. Έχουμε κάνει παιδιά κακομαθημένα. Γιατί αυτά τα παιδιά μεγαλώσανε σε αυτό το μοντέλο. Διαφωνώ πλήρως. Ναι, απλά θα ολοκληρώσω. Όχι, να μην ξαναπεί αυτή την κουβέντα. Δεν κάναμε κακομαθημένα παιδιά οι Έλληνες. Σπουδάσαμε τα παιδιά μας. Σπουδάσαμε μόνοι μας. Δεν είχαν υποχρέωση. Να σηκώνουμε κάποιο χέρι για να μην γίνεται διάλογος. Έτσι οπότε λοιπόν να... Διαφωνώ παντελώς με την κυρία. Να τελειώσει όμως παρακαλώ και να μην αγωνιστήκαμε για τα παιδιά μας, τα σπουδάσαμε, δουλέψαμε για τα παραδείγμα, εγώ το παράδειγμα. Διαφωνώ παντελώς. Δεν είναι
προσωπικό και Μια φορά είπαμε για όλες τις Ελληνίδες μιλάω. Ναι, παρακαλώ να σταθείς. Παρακαλώ να μην γίνει διάλογος, να σηκώνουμε χέρι, έτσι να το οργανώσουμε λίγο καλύτερα. Να σηκώνουμε χέρι, να τελειώνει και μετά να κάνουμε ένα μονόλογο καθένας. Ναι. Τότε πώς εξηγείται το φαινόμενο ότι οι καφετέρειες είναι γεμάτες, ότι οι Έλληνες πάνε τα νέα παιδιά και ότι απαξιούν να κάνουν κάποιες δουλειές οι οποίες για αυτούς θεωρούνται κατώτερες, ενώ ξεχνάμε ότι μέχρι πριν από λίγα χρόνια ήμασταν οι ίδιοι μετανάστες σε γκάσταρβαϊ. Γιατί το αγνοούμε αυτό, αν δεν φέρουμε εμείς οι ίδιοι ευθύνη? Γιατί έχουμε μάθει ότι εμείς είμαστε οι εκλεκτοί, ενώ οι άλλοι είναι αυτοί οι οποίοι πρέπει να κάνουν τις κατώτερες δουλειές. Και δεν δεχόμαστε να πάμε ούτε με 3 ευρώ την ώρα και με 5 ευρώ. Και όλοι θέλουμε να γίνουμε διευθυντές. Και ήμουν σε θέση και γνώριζα, επειδή κατήχα θέσεις ευθύνης επί χρόνια, ότι ερχόταν με ένα κουπέ πολλά παιδιά, γιατί θέλανε να αναλάβουν θέσεις ευθύνης όντας 20 χρονών. Διότι έτσι είχα γεννηθεί και επειδή ήταν η εκλεκτή του Θεού. Ναι, να πω λίγο κάτι. Ουσιαστικά αυτό δεν είναι ο κανόνα. Μα θέτει ένα προβληματισμό. Άρα λοιπόν δεν είναι κάτι προσωπικού. Έτσι, ούτε είναι ο κανόνα φυσικά, ούτε όλοι δεχόμαστε αυτό. Έτσι, θα πω λίγο για να κάνω λίγο τα πράγματα καλύτερα. Θεωρώ ότι εν κατακλείδη, αν βάλουμε όλα αυτά που μιλήσανε, ότι θα πρέπει να πούμε ότι από την απεσιοδοξία τη σκέψη, α προχωρήσουμε στην αισιοδοξία τη δράση. Να μην μιλήσουμε δηλαδή για ελιές ή οτιδήποτε άλλο. Αλλά από την απεσιοδοξία τη σκέψη, να σκεφτόμαστε γενικά αρνητικά, ας προχωρήσουμε στην αισιοδοξία της δράσης. Όποια είναι αυτή. Από όποιο κομμάτι δημιουργίας έχει ο καθένας μέσα του να κάνει. Και νομίζω, ναι, αν υπάρχει κάποιος άλλος να μιλήσει. Εγώ ζητώ συγγνώμη, είμαι ένας περαστικός διαβάτης απόψε από την περιοχή σας. Όμως μου άρεσε και ευχαριστήθηκα πάρα πολύ που βρέθηκα στην απόψινή σας συνάντηση, που πιστεύω ότι περιέχει παρουσιάζεται ένα βιβλίο, πιστεύω, οικονομοτερνικής φύσεως. Ήθελα να μου πείτε, να ακούσω διαστόματο δικού σας, εάν πιστεύετε ότι ο μορφωμένος νέος της εποχής της δικής μου, που είμαστε περίπου, ο άνθρωπος δηλαδή που βγήκε από τα πανεπιστήμια ο οικονομοτερνικός, εάν απέδωσε αυτά που πήρα από το Πανεπιστήμιο, αν κατάφερε να αποδώσουν αυτά, πρώτον, και δεύτερον, εάν ήταν ειλικρινής στους όρους που έδωσε, και αν όλη αυτή η κατάσταση που ζει η Ελλάδα σήμερα δεν αφορά, ούτε δεν είναι ο υπεύθυνος ο ταλέπορος ο Βοσκός στην Κρήτη ή στον Βόλο, αλλά είναι θύμα αυτή η μεγάλη αγρότης του ελληνικού λαού που είναι στην Ήπεδο, ας πούμε, ή ο εργάτης στο Πόλο, αν είναι θύμα αυτών των ανθρώπων που με τον κόπο του φτωχού κόσμου βγήκαν από τα πανεπιστήμια. Εκεί ήταν η φοιτητική λέση, ήταν το φαγητό του, ήταν ο καθηγητής του, ήταν τα βιβλία του δωρεάν όλα. Εγώ οι καθηγητές που με διδάξαν εμένα, συγγνώμη γιατί ο λαιμός μου δεν χρόνο, βγήκαν από τα πανεπιστήμια και δουλεύανε το καλοκαίρι που δεν είχαν μαθήματα για να αγοράσουν τα βιβλία. Σήμερα, στη γενιά αυτή που πέρασε, δοθήκαν όλα τα προνόμια. Δηλαδή και να μορφωθούν περισσότερο και να αποδώσουν σίγουρα περισσότερο. Και βλέπουμε σήμερα να μιλάμε για ύφεση, εκεί που περιμέναμε δηλαδή την αμυγδαλιά να ανθίσει, τη βλέπουμε και ξέρουμε. Και λέμε, επειδή και εγώ πέρασα από μια υπηρεσία μου που τέλος πάντων είδα. Εγώ να πω τι είδα. Είδα αυτούς που μας έφερανε για φάρους, να τους ακολουθούμε εμείς υποτιθέμενοι γράμματα. Ο κλητήρας, ξέρω εγώ, εργάτης. Και τους βλέπαμε να είναι χειρότεροι από εμάς. Και τους βλέπαμε να τους δίνουν, λέει, ένα πρόγραμμα, να φέρνουν πέρα σε ένα πρόγραμμα δισεκατομμυρίων τότε επιδραχμή. Το πρόγραμμα αυτό στη συνέχεια του χρόνου να χάνουμε. Να μην υπάρχει πουθενά. Και τελειώνοντας, για να μην σας κουράζω, ήθελα να πω ότι εγώ πιστεύω ότι η Ελλάδα σήμερα θέλει ανθρώπους να φέρουν τον κόσμο να γίνουν αδερφοί. Γιατί, αδέρφια, γιατί ο κόσμος έχει γίνει εχθρός ο ένας προς τον άλλο.
και οδηγούμαστε σε ένα εμφύλιο πόλεμο εδώ με τη μικρή μου, μακάρι να μην γίνουν όλα αυτά. Αλλά και αν δεν οδηγούμαστε σε ένα εμφύλιο πόλεμο, πάντως από ό,τι υπολογίζω και από ό,τι βλέπω, δεν οδηγούμαστε προς κάτι το καλύτερο. Και δεν βλέπω αυτό το οποίο περιμένει ο κόσμος το 14 που λένε και το 16, να γίνει ούτε το 66 ούτε το 70. Και λοιπόν, η πρότασή μου θα ήταν, αν ήμουν εγώ σε ένα πόστο ανθρώπων άνω τάτου του πνευματικού επίπεδου, να σταματήσει λίγο, να καθυλωθεί λίγο οι γνώσεις, η οποία στη βάση της αποδεικνύεται λίγο ψεύδι. Και να ανεβούν ανθρώποι όπως ήταν η προηγούμενη γενιά, η προπροηγούμενη, που ήταν αγράμματοι και το κράτος έστελνε. Μπράβο. Γιατί είχαν άλλα προνομιά. Πιστεύανε στο Θεό, πιστεύανε στην οικογένεια, πιστεύανε στη φιλία, στη γέννηση. Σήμερα όλα αυτά έχουν χαθεί. Εκεί πιστεύω ότι πρέπει να επικεντρώσει το κράτος και οι άνθρωποι. Ευχαριστώ πολύ και συγγνώμη για τη συζήτηση. Στην κινέζικη γλώσσα, στην κινέζικη γλώσσα η λέξη κρίση είναι η ίδια με τη λέξη ευκαιρία. Άρα λοιπόν ας πάρουμε το ένα κομμάτι, το αισιόδοξο κομμάτι. Στο πρώτο κομμάτι να συμφωνήσω μαζί σας ότι η γενιά της μεταπολίτευσης, η οποία έστησε την Ελλάδα με το μοντέλο που την έστησε, ουσιαστικά έκλεισε τον κύκλο της με αποτέλεσμα τα παιδιά της να είναι άνεργα. Αυτό λοιπόν σημαίνει κάτι, ότι ως έναν βαθμό απέτυχε και γι' αυτό είμαστε εδώ που είμαστε. Παράλληλα όμως μέσα από αυτή την κρίση θα βγούμε περισσότερο φωτισμένοι, θα βγαίνουμε περισσότερο προβληματισμένοι. Αυτό που γίνεται απόψε εδώ πέρα, 120 άτομα, να ενδιαφερόμαστε, να ακούσουμε, να προβληματιζόμαστε, να έρχομαστε μεταξύ μας και να μην καθόμαστε 8 η ώρα στο κανάλι να βλέπουμε. Εδώ τουλάχιστον ακούσαμε απόψεις, συζητάμε, δεν μας διέκοψε κανένας. Ξεκινάει κάποιος να πει κάτι, τον σταματάω και στο τέλος φεύγεις χωρίς μια εικόνα. Από όλα αυτά λοιπόν θέλω να πιστεύω, όπως και το δικό μας το πνευματικό έργο άλλων ανθρώπων, ότι γίνονται κινήσεις και δράσεις μέσα στην κοινωνία ως απότοκος κάτι καινούριο. Αυτό ουσιαστικά που ζούμε τώρα είναι ο πόνος, κάτι που θα γεννηθεί αλλά δεν το έχουμε καταλάβει ακόμη αυτό τι θα γίνει. Η ιστορία κάνει κύκλους. Είπαμε προηγουμένως τι έγραφε ο Σουρής. Αυτό όμως δεν εμπόδισε την Ελλάδα από το 1897 της Μελούνας να πάει στους Βαλκανικούς πολέμους να μεγαλουργήσει, να ξαναπέσει μετά το 22, να ξανανεβεί με το 40, να ξαναπέσουμε τον εμφύλιο πόλεμο. Η ιστορία κάνει κύκλους. Τώρα είμαστε σε μια φάση της ιστορίας που είμαστε στα κάτω μας. Και πιστεύω ότι έχουμε τις δυνατότητες να πάμε πάλι. Και νομίζω έτσι θα είναι κυκλικά. Αλλιώς δεν έχω κάτι άλλο να σας παρουσιάσω. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτοί οι προβληματισμοί από τους προηγήσαντες και από το λόγο, φανταστείτε, διαβάζοντας το βιβλίο του κ. Μίτσου που βρίσκεται μάλιστα και το τραπέζι εκεί, θα μας δώσει περισσότερα ενάγματα για καλύτερο λόγο και διάλογο. Thank you.